Στην Ιερά Μονή Πετράκη των Ταξιαρχών γινόταν κάποτε μια αγρυπνία, και ανάμεσα στα άτομα που βρίσκονταν στην αγρυπνία ήταν και μια δαιμονισμένη. Αυτή σε μια στιγμή γυρίζει και λέει σε μια ευσεβέστατη κυρία: «Τι τραβάς αυτό το σκηνή?» Έκανε προσευχή με το κομποσκίνη εκείνη η κυρία. «Σε κρατάω σε 3», της λέει. Αυτή δεν έδωσε καν σημασία, γιατί είχε τακτοποιηθεί με την εξομολόγηση. Η δαιμονισμένη όμως συνέχισε να λέει τα ίδια πράγματα για πολλή ώρα, ώσπου μια άλλη κυρία που καθόταν δίπλα στην ευσεβή κυρία της λέει: «Σε σένα μιλάει, σε σένα απευθύνονται τα λόγια αυτά». «Για μένα?» αναρωτήθηκε η ευσεβής κυρία. «Ναι, για σένα τα λέω», είπε μεσολοβώντας η δαιμονισμένη. «Μα ναι, είμαι αμαρτωλή, αλλά τα έχω όλα εξομολογηθεί», απάντησε η ευσεβής κυρία. «Σε 3 σε κρατάω», συνέχισε να λέει η δαιμονισμένη. Τώρα, πώς οικονόμησε ο Θεός και αποκάλυψε η δαιμονισμένη τα αμαρτήματα, δεν ξέρω. Πάντως η δαιμονισμένη μίλησε και είπε: «Εσύ δεν ήσουν νοσοκόμα. Το ενόπνευμα που έχεις ξοδέψει για να ζεσταθείς, ποιος θα το πληρώσει? Το υπεραστικό τηλέφωνο που έκανες και χρεώθηκε για αστικό, ποιος θα το πληρώσει? Και το τρίτο, που άφησες τον ξάδερφό σου με την άλλη και έφυγες από το σπίτι σου, για να αμαρτήσουν αυτοί σαργικά, αυτό ποιος θα το πληρώσει?» «Σε κρατάω λοιπόν σε 3. Κόκαλο, ευσεβής κυρία. Παράξενα πράγματα συμβαίνουν που δεν τους δίνουμε σημασία. Ποιος θα απολογηθεί άραγε για την ψυχή μας? Εμείς συνήθως λέμε: «Κουνούπι δεν έχω πειράξει». Πήγαινε πάνω και θα σου πω όμως τι έχεις πειράξει και τι όχι. Με τις θλίψεις και τους πειρασμούς, ο άνθρωπος καθαρίζεται. Είναι σαν το χρυσό που το βάζουν στο καμίνι για να καθαριστεί και να γίνει 24 καρατίων. Εμείς όμως είμαστε φυγόπονοι και ουγγίζουμε. Οι πραγματικοί χριστιανοί στον κόσμο τούτο θα πετροβοληθούν, θα διωχθούν και θα έχουν πειρασμούς. Αντίθετα, ο Σατανάς στους δικούς του ανθρώπους δεν θα τους πειράξει καθόλου. Γι' αυτό και περισσότεροι άνθρωποι που πάνε με τον Σατανά παίρνουν πολύ καλύτερα στον κόσμο αυτό. Αλλά τους περιμένει κόλαση στον άλλο. Συμφέρει επομένως να περάσουμε εδώ δύσκολα και εκεί πάνω καλά. Θα φύγω μια μέρα. Ίσως φύγω στην κορφή ενός ανήφορου, 90 χρονών χωρίς δόντια, με τη γριούλα μου να στέκεται από πίσω μου ελέγχοντας τα βήματά μου. 3 βήματα από πίσω μου σε θέλω πριν φύγω. Πριν πω τον είναι πολύ στον δούλον σου, να κοιτάζεις το μήπως γλιστρήσω. 90 μείον τόσα πολλά χρόνια, ίσον τόσα χρόνια καλημέρες μου συνεχιστές προς εσένα. Μετά από τον Κύριό μου αγάπησα εσένα. Είπε μια ποιήτρια, η Μαρία Λαού: «Αν μια μέρα δεν σας πω καλημέρα, θα σας το πούν τα πουλιά που κελαϊδούν». Στην ανηφόρα έχω πει στα πουλάκια να σου λένε καλημέρα κάθε μέρα. Όταν οι άλλοι θα σε χειροκροτούν, εσύ θα βάλεις το κεφάλι κάτω και θα πεις: «Θεέ μου, σκέπασέ με αυτή την ώρα». Και όταν οι άλλοι θα σου λένε μπράβο, εσύ να νιώθεις ότι κλέβεις το Θεό. Διότι ο Θεός είναι εκείνος που σου έδωσε ό,τι σου έδωσε, ώστε να σε χειροκροτούν και να σου λένε οι άλλοι μπράβο. Μην αφήσεις το νου σου ποτέ και πεις ότι είσαι άξιος για κάτι. Πάντα να νιώθεις ότι είσαι ανάξιος, έστω κι αν είσαι άξιος. Διότι κι αν είσαι άξιος, δεν είσαι άξιος από δικά σου φόντα. Είσαι άξιος με δανεικά. Είναι τα χαρίσματα που σου έδωσε ο Θεός αυτά. Κατά συνέπεια, πρέπει να τα μετοφρονείς. Γι' αυτό ο άνθρωπος πάντα πρέπει να είναι δακρυσμένος, δοξολογώντας το Θεό για όσα του έχει δώσει. Αλίμονο στον άνθρωπο που δεν υπολογίζει το Θεό, νομίζοντας πως ό,τι έχει είναι δικά του και ότι τα επέκτησε με δικές του δυνάμεις. Γιατί τότε θα έρθει μια μέρα που θα ξεφτελιστεί. Γιατί δεν είμαστε πράοι? Διότι δεν έχουμε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, που έχει ως καρπό την πραότητα. Ο άνθρωπος που δεν είναι πράος δεν έχει καμία σχέση με τον Χριστό. Και όπου δεν υπάρχει πραότητα, δεν υπάρχει κατοικητήριο Πνεύματος Αγίου. Ο Χριστός είπε σαφώς: «Μάθετε απ' εμού ότι πράος είμαι και ταπεινός στην καρδία». Σου λέει τότε ο άλλος: «Μα άνθρωπος είμαι και νεύρα έχω. Δεν κυκλοφορεί μέσα μου νερό». Σοβαρά, αλίμονός όμως αν μείνεις άνθρωπος. Φρόντισε να γίνεις χριστιανός. Και αν γίνεις χριστιανός, θα νερουλιάσουν τα νεύρα σου και δεν θα θυμώνεις. Δεν θα οργίζεσαι και δεν θα ζητάς εκδίκηση. Αλλά για να το κατορθώσεις αυτό, πρέπει να υπάρχει κομμάτι ταπείνωσης μέσα σου. Αν δεν υπάρχει ταπείνωση, θα ανάβουν τα αίματα και ουδέποτε θα έχεις πραότητα. Διότι όπου υπάρχει ταπείνωση, υπάρχει και πραότητα. Ο εγωιστής όμως άνθρωπος δεν μπορεί να είναι πράος. Ιεροκήρυκας Δημήτριος Παναγόπουλος.